Νάτος ο πρίγκιπας, νάτος. Ψηλός, ντελικανής, κυμπάρης. Το χρήμα δεν το λογαριάζει. Με το άσπρο άλογο σε περιμένει, κούκλα μου. Να το άλογο. Σε βλέπει και λιώνει σαν το κεράκι. Να και το κεράκι. Δεν μπορείς να το δεις, είναι μικρό. Και εσύ όμως θα τον αγαπήσεις. Ναι. Πολλά εμπόδια βλέπω όμως. Τι κάνεις εδώ? Από στιγμή σε στιγμή μπορεί να έρθουν πάνω κάτω στη ζωή μου, Κωνσταντή. Να αλλάξω τα πράγματα και για μένα και για το γιο μου. Ναι, το ξέρω. Για να κάνει κάτι τέτοιο η αδερφή σου σημαίνει πως είναι έτοιμοι να δυνάξουν το γάμο τους. Αυτό δεν σκέφτεσαι κι εσύ? Ίσως έτσι είναι μια ευκαιρία για μένα. Απ' τη μία ξεσηκώνομαι, απ' την άλλη νιώθω απέσια. Δεν μπορώ να σκέφτομαι τη δυστυχία της αδερφής μου για να διεκδικήσω το παιδί. Εγώ πάλι την εύχομαι. Όχι τη δυστυχία της, την ελευθερία της. Να γλιτώσει από αυτό το κελεπούρ τον αδερφό μου που πήγε και παντρεύτηκε. Και να σταματήσουν και τα εμπόδια. Θα συνεχίζουμε να παίζουμε τις κουμπάρες ή θα μιλήσουμε ανοιχτά? Εγώ έχω ρίξει τα χαρτιά μου, στα έχω παραδεχτεί όλα. Θέλω να είμαι μαζί σου. Πες μου και εσύ μια κουβέντα, σε θέλω, δεν σε θέλω, χάσω από τα μάτια μου, με ξανανοκλήσεις. Πες κάτι, να ξέρω κι εγώ που βρίσκομαι. Πώς γίνεται αυτό? Πώς γίνεται να έχω εγώ αισθήματα για σένα? Άρα έχεις. Ήρθα ως εδώ να σου μιλήσω για τις σκέψεις μου. Αυτό και μόνο τι σου λέει.